Η υδροπονία είναι μια τεχνολογικά εξελιγμένη μέθοδος γεωργικής παραγωγής, στην οποία τα φυτά αναπτύσσονται χωρίς χώμα, αλλά οι ρίζες τους βρίσκονται μέσα σε ειδικό υλικό, το οποίο περιέχει νερό και θρεπτικά στοιχεία. Στην Ελλάδα, οι υδροπονικές καλλιέργειες βρίσκονται σε στάδιο ανάπτυξης, αλλά έχουν μεγάλες προοπτικές. Ωστόσο, η υδροπονική καλλιέργεια έχει αυξημένες απαιτήσεις σε επίπεδο εξοπλισμού και γνώσης, αλλά ταυτόχρονα έχει σημαντικές αποδόσεις. Κύριε Κιζήρη, τι είναι η υδροπονική καλλιέργεια και πώς εφαρμόζεται? Ωραία, η υδροπονική καλλιέργεια είναι μια μέθοδος καλλιέργειας των φυτών μέσα σε ένα ελεγχόμενο περιβάλλον, κυρίως των ριζών, όπου και το νερό και η λίπανση πηγαίνουν συγκεκριμένα στο φυτό, μετρημένα και ακριβώς βάσει των αναγκών του φυτού. Η μέθοδος της υδροπονίας, επειδή ακριβώς έχει πολλά πλεονεκτήματα, καλό είναι να εφαρμόζεται και σε σύγχρονα συστήματα θερμοκηπίων, όπως είναι αυτό το συγκεκριμένο, όπου εκτός από τη ρίζα μπορείς να ελέγξεις και άλλους παράγοντες, όπως είναι η θερμοκρασία και η σχετική υγρασία. Άρα μπορούμε να αξιοποιήσουμε και σχετικά άγωνα εδάφη. Ναι, βεβαίως. Η υδροπονική καλλιέργεια είναι καλλιέργεια εκτός εδάφους. Μπορεί να γίνει σε εδάφη τα οποία είναι ακριβώς όπως είπες άγωνα, γιατί στην ουσία αυτό που κάνουμε είναι να χρησιμοποιούμε το έδαφος μόνο σαν βάση και να καλλιεργούμε από πάνω. Ποια τα πλεονεκτήματα της υδροπονικής καλλιέργειας και ποια η δύσκολη πλευρά του θέματος? Η υδροπονική καλλιέργεια έχει μόνο πλεονεκτήματα. Δηλαδή, έχει ελεγχόμενη χρήση λιπασμάτων, ελεγχόμενη χρήση νερών, ελεγχόμενη διαδικασία παραγωγής, η οποία στην ουσία κάνει καλύτερη αξιοποίηση των εισρωών του θερμοκηπίου. Οπότε έχει το μέγιστο δυνατό αποτέλεσμα με τις ελάχιστες δυνατές εισρωές. Τι είναι τα ενεργά θερμοκήπια? Ενεργά θερμοκήπια, προφανώς εννοούμε υψηλής εντάσεως θερμοκήπια, τα οποία είναι θερμοκήπια που έχουν εξασφαλισμένο σε μέγιστο βαθμό το νερό τους, την ένταση της εργασίας τους, τις εισρωές σε θερμότητα και όλες γενικά τις εισρωές που σου δίνουν το μέγιστο δυνατό και αξιοποιήσιμο αποτέλεσμα. Δηλαδή, ένα ενεργό θερμοκήπιο, ένα θερμοκήπιο μάλλον εντάσσεως κεφαλαίου, είναι ένα θερμοκήπιο που έχει καλυμμένες όλες τις ανάγκες του φυτού, προκειμένου να παράξεις το μέγιστο δυνατό σε ποσότητα και σε ποιότητα προϊόν. Το έδαφος αποτελεί μία βάση ανάπτυξης και εξόρμησης πολλών παθογενών βλαβερών οργανισμών. Γι' αυτό το λόγο έχετε επιλέξει τη μέθοδο της υδροπονίας. Ακριβώς. Η μέθοδος της υδροπονίας παρακάμπτει όλα τα προβλήματα που μπορούν να αποκλειθούν βάσει της καλλιέργειας μέσα στο έδαφος, δηλαδή εδαφογενείς ασθένειες, έλλειψη θρεπτικών στοιχείων, κάτι το οποίο διαταράσσει τη φυσιολογία του φυτού και τη σωστή του ανάπτυξη. Εξασφαλίζουμε τα μέγιστα δυνατά με το υπόστρωμα που καλλιεργούμε μέσα στο θερμοκήπιο για να πάρουμε το μέγιστο δυνατό αποτέλεσμα από το φυτό. Το ίδιο φυτό, αν καλλιεργούταν σωστά στη γη, θα έδινε το 1/4 του αποτελέσματος που μας δίνει σε μια υδροπονική καλλιέργεια. Από τι υλικό αποτελείται το υπόστρωμα? Το υπόστρωμα είναι ο γνωστός πετροβάμβακας, ο οποίος χρησιμοποιείται σαν μονοτικό υλικό στις οικοδομές κυρίως, αλλά έχει κάποιες συγκεκριμένες ιδιότητες που έχουν να κάνουν με τη δομή του, η οποία δομή του επιτρέπει στην σωστή ανάπτυξη των ριζών των φυτών και τη κατάλληλη διανομή του υγρού υδρολίπανσης στα φυτά, έτσι ώστε τα φυτά να αναπτύξουν σωστά το ριζικό σύστημα και να τραφούν κατά το μέγιστο δυνατό ποσοστό αξιοποίηση των θρεπτικών στοιχείων και των νερών. Και υποστηρίζει και με έναν τρόπο το ριζικό του σύστημα. Ναι, η υποστήριξη δεν γίνεται βάσει του υποστρώματος, γίνεται των συρμάτων καλλιέργειας των φυτών τα οποία κρέμονται στην οροφή, γιατί ακριβώς δεν μπορεί να υποστηρίξει, αλλά και όλες οι υπόδειες καλλιέργειες δεν στηρίζονται μόνες τους, πρέπει να τις κάνεις υποστήρωση. Οπότε δεν έχουμε ένα θέμα στήριξης του εδάφους όπως στηρίζεται το δέντρο στη γη. Όχι, φιλοξενίας περισσότερο. Αυτό ακριβώς. Ναι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Κυρία Παπαϊωάννου, ποια είναι τα μέτρα υγιεινής ώστε να εξαλείψουμε και να αποτρέψουμε τις πηγές και τους φορείς ασθενειών στα φυτά? Καταρχήν πρέπει να ξεκινήσουμε με ένα καθαρό πολλαπλασιαστικό υλικό. Τα φυτά πριν μπουν στο θερμοκήπιο ελέγχονται τόσο κατά το στάδιο της παραλαβής όσο και στον προμηθευτή μας. Κάνουμε τακτικούς ελέγχους για να παραλάβουμε καθαρά φυτά.
Το θερμοκήπιο είναι ένας κλειστός χώρος που ουσιαστικά έχει διαρκώς άνοιξη. Υπάρχουν εντομοστεγή δίχτυα για την αποτροπή της εισόδου εντόμων στο θερμοκήπιο, όπως υπάρχει και ένας προθάλαμος για να μην μπορεί να μπει τίποτα μέσα. Όλοι οι επισκέπτες και οι εργαζόμενοι τηρούν αυστηρούς κανόνες υγιεινής και το πιο σημαντικό είναι η εκπαίδευση των εργαζομένων πάνω στην αναγνώριση εχθρών και ασθενειών και ένα πολύ αυστηρό εβδομαδιαίο σύστημα ελέγχου και καταμέτρηση των εχθρών που έχουμε πάνω στη φυτεία. Κύριε Τσαλή, έχετε και τα ωφέλιμα έντομα που χρησιμοποιείτε στην ολοκληρωμένη φυτοπροστασία. Ναι, έχουμε εδώ πέρα ένα από τα ωφέλιμα έντομα που χρησιμοποιούμε και είναι το Macrolophus pygmaeus, το οποίο το χρησιμοποιούμε για να καταπολεμήσουμε τον αλευρώδη και ένα σύγχρονο πρόβλημα το οποίο έχει γίνει μάστιγα, την Tuta absoluta. Η εξαπόλυση κανονικά γίνεται πάνω στο γκροντάν, αλλά τώρα για να το δείτε καλύτερα θα γίνει πάνω στα φύλλα. Εδώ πέρα. Θα βλέπετε μόλις τα βάλουμε αρχίζουν και πετάνε τα ενήλικα και πάνε να βρουν την τροφή τους. Κύριε Τσαλή, αναφερθήκατε και στην Tuta absoluta που είναι ένα ηθαγενές έντομο της Λατινικής Αμερικής και έχει εισβάλει πρόσφατα και σε καλλιέργειες ελληνικές ντομάτας, πιπεριάς, μελιτζάνας. Έχει βρεθεί μέθοδος καταπολέμησης? Πράγματι είναι ένα έντομο το οποίο μέσα σε λίγα χρόνια εξαπλώθηκε στην Ελλάδα. Υπάρχει καταπολέμηση. Βασικά το πιο σημαντικό είναι να μην αφήσουμε το έντομο να μπει στην καλλιέργειά μας με τα προληπτικά μέτρα, έτσι ώστε να μην το αφήσουμε καν να εισέλθει. Τώρα, από τη στιγμή που θα μπει και μετά, χρησιμοποιούμε μια δεσμίδα μέτρων, δηλαδή συνδυάζουμε τις παγίδες, οι οποίες συλλαμβάνουν τα ενήλικα, τα χημικά μέσα, όταν και αν αυτό χρειαστεί, και τα ωφέλιμα έντομα. Όπως είπαμε, το Macrolophus καταπολεμά την Tuta absoluta και όταν αναπτυχθεί πολύ καλά πάνω στην καλλιέργεια, έχουμε άριστο αποτέλεσμα. Και από τη στιγμή που έχουμε απελευθερώσει τους ωφέλιμους οργανισμούς στο θερμοκήπιο στην καλλιέργειά μας, με ποιους τρόπους μπορούμε να διατηρήσουμε αυτόν τον πληθυσμό? Καταρχήν είναι πολύ σημαντική η παρουσία φυλλώματος για να μπορέσει το ωφέλιμο έντομο να ολοκληρώσει το βιολογικό του κύκλο και να χτίσει πληθυσμό. Οπότε φροντίζουμε να υπάρχουν αρκετά φύλλα κατά την εγκατάσταση. Τόσο πάνω στο φυτό όσο και κάτω από την υδροπονική εγκατάσταση. Ακριβώς. Και πάνω στο φυτό είναι πιο πυκνά τα φύλλα, αλλά και μετά την αποφύλωση τα φύλλα παραμένουν μέσα στο θερμοκήπιο. Είναι πολύ σημαντικό να κρατάμε συνθήκες θερμοκρασίας όχι χαμηλότερες από αυτές που χρειάζεται το έντομο, καλές συνθήκες αερισμού και φωτισμού, καθώς και όλα τα χημικά τα οποία θα γίνουν, εάν θα γίνουν, πρέπει να είναι αυτά τα οποία έχουν τη μικρότερη δυνατή επίπτωση στα ωφέλιμα. Που τα χρησιμοποιείτε ως διορθωτικό μέτρο σε ένα πρόγραμμα ολοκληρωμένης φυτοπροστασίας. Ουσιαστικά, ναι, εάν και εφόσον χρειαστεί να γίνει επέμβαση με χημικά μέσα, πρέπει να γίνει επιλογή από τα εγκεκριμένα καταρχήν σκευάσματα και σε δεύτερη φάση σε αυτά που δεν έχουν επίπτωση στα ωφέλιμα έντομα. Στη χώρα μας υπάρχουν σύγχρονα και επαρκή εργαστήρια για ελέγχους? Υπάρχουν εργαστήρια τα οποία βέβαια χωρούν βελτίωση όσον αφορά το κομμάτι της ταυτοποίησης του εχθρού που στέλνουμε προς δείγμα. Γίνεται μεγάλη δουλειά στο να βελτιωθούν τα εργαστήρια και χωράει σίγουρα βελτίωση. Εσείς τα δείγματά σας τα στέλνετε στο εξωτερικό, έτσι? Ένα κομμάτι των δειγμάτων τα στέλνουμε στην Ελλάδα, αλλά κάποια τα στέλνουμε και στο εξωτερικό. Είμαστε σε μια σύγχρονη μονάδα που παράγει εξαιρετικά προϊόντα. Για ποιο λόγο η Ελλάδα δεν έχει κατορθώσει ακόμη να γίνει ο λαχανόκηπος της Ευρώπης? Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο χωρεί πολλή συζήτηση. Είναι καταρχήν θέμα πολιτικής, αλλά και θέμα προσωπικής στάσης του καθενός. Και είναι κάτι το οποίο φαίνεται ότι έχει πολλά περιθώρια για να βελτιωθεί και να αναπτυχθεί. Είναι ένας τομέας ο οποίος φαίνεται ότι θα αναπτυχθεί. Σίγουρα θα πρέπει να το δούμε αυτό με μια στάση καινοτόμα, να μην μιλήσουμε δηλαδή μόνο για απλά αγροτικά προϊόντα, αλλά για προϊόντα τα οποία είναι καλό να είναι διαφοροποιημένα για να έχουν ένα ισχυρό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα έναντι όλων των υπόλοιπων αγροτικών προϊόντων. Και να οργανωθούν μεταξύ τους οι αγρότες. Παραγωγή, επιχειρηματίες και με επιστημονική υποστήριξη πάντοτε. Στην Ελλάδα υπάρχει αρκετή τεχνογνωσία από το εργατικό δυναμικό να διαχειριστεί σύγχρονες καλλιέργειες? Θα σας μιλήσω για το δικό μας εργατικό δυναμικό που έχουμε εδώ πέρα στο θερμοκήπιο. Με το που ήρθε ο κόσμος, με το που προσλαμβάνουμε κόσμο, εκπαιδεύεται. Έχουμε κόσμο ο οποίος επειδή ζει σε μια αγροτική περιοχή έχει μια σχέση με το αντικείμενο, αλλά με καλή εκπαίδευση στην αναγνώριση εχθρών και ασθενειών
γίνεται διαχείριση του προβλήματος σε σημείο και όχι σε όλο το θερμοκήπιο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και τα μάτια τα δικά μας των γεωπόνων στο θερμοκήπιο είναι όλος ο κόσμος μας που δουλεύει εδώ μέσα. Οπότε πρέπει να τους εκπαιδεύετε εντατικά. Ναι. Έτσι. Και το επίπεδό τους είναι άριστο. Έχουν φτάσει σε σημείο, για παράδειγμα, τα πρώτα τσιμπήματα του τετρανίχου να μπορούν να τα αντιλαμβάνονται πάρα πολύ γρήγορα. Έχουν εξελιχθεί σε ειδικούς. Έτσι ακριβώς. Κύριε Τσαλή, να απελευθερώσουμε τους βομβίνους. Λοιπόν, ναι, αυτή τη στιγμή ανοίγουμε την πορτούλα της κυψέλης για να απελευθερωθούν οι βομβίνοι για τη διαδικασία της φυσικής γονιμοποίησης. Θα αρχίσουν να βγαίνουν από εδώ και οι μελισσούλες, μία-μία. Είναι η έξοδος. Είναι η έξοδος αυτή, ναι. Όπως βλέπεις, η μία Το μετάνιωσε. το μετάνιωσε, ναι, μπήκε πάλι μέσα. Θέλουν τον χρόνο της. Ναι. Στην άλλη κυψέλη βλέπετε και άλλη μέλισσα η οποία προσπαθεί πάλι να μπει μέσα. Τέλος πάντων, αυτή η διαδικασία συνεχίζεται καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας όσο υπάρχει φως. Βγαίνουν κάποιες μέλισσες, μαζεύουν γύρω από τα λουλούδια, μπαίνουν μέσα στην κυψέλη και βγαίνουν κάποιες άλλες.